I love cheese. We all love cheese. And Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Ταξιδεύουμε στα Άγραφα, μια οροσειρά της κεντρικής Ελλάδας ανάμεσα στην Ευρυτανία και την Καρδίτσα. Στα βουνά των Αγράφων κυριαρχούν αιωνόβια έλατα, ενώ από εδώ πηγάζουν οι ποταμοί Ταυροπός και Αγραφιώτης. Στα Θεσσαλικά Άγραφα η γη είναι άγρια, ανθεκτική και μυστηριώδης, με απάτητες κορυφές, ενώ η ατμόσφαιρα έχει χαρακτηριστεί ως μια από τις καθαρότερες στον κόσμο σύμφωνα με την UNESCO. Εδώ τα χωριά είναι γραφικά, με λιγοστούς κατοίκους. Ένα από αυτά, η Ρεντίνα. Χτισμένη σε υψόμετρο 900 μέτρων στα Άγραφα, έχει χαρακτηριστεί παραδοσιακός οικισμός. Εδώ σώζονται πολλά πετρόχτιστα αρχοντικά και παραδοσιακές κρίνες. Εκτός όμως από τα φυσικά τοπία, η περιοχή φημίζεται και για τα τοπικά της προϊόντα. Ένα από αυτά, η γραβιέρα Αγράφων. Ένα σπάνιο τυρί που έχει όλα τα αρώματα και τις γεύσεις των χόρτων του βουνού. Λοιπόν, Δημήτρη, είμαστε στα Θεσσαλικά Άγραφα, συγκεκριμένα στη Ρεντίνα, και έχουμε έρθει για ένα πολύ σπάνιο προϊόν. Είναι η γραβιέρα Αγράφων. Είναι pop προϊόν, πιστοποιημένο από το 1996, εγωπρόβιο γάλα. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να έχουμε γραβιέρα Αγράφων, ποια είναι η ζώνη? Είναι η ζώνη των Αγράφων. Είναι εποχικό το γάλα. Μικρή παραγωγή. Μικρή παραγωγή, ναι. Πρέπει να είναι αποκλειστικά από τα βουνά των Αγράφων. Πότε γίνεται αυτό? Συνήθως καλοκαίρι. Τότε γίνεται η συλλογή του γάλακτος για να γίνει η τυροκόμιση της γραβιέρας. Οπότε έχουμε να κάνουμε με έναν εκλεκτό μεζέ, ο οποίος χρησιμοποιείται στη μαγειρική ή είναι στο πλάι πάντα? Στη μαγειρική παραδοσιακά δεν το χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ. Αν και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στη μαγειρική. Ιστορικά, ήρθε στα τέλη του 19ου αιώνα από έναν Ελληνογερμανό, το Δημητριάδη, και προσπάθησε να τυροκομίσει αυτό το προϊόν στα Θεσσαλικά Άγραφα. Το 1996 ήρθε η πιστοποίηση POP και από τότε παράγεται, αλλά σε πολύ μικρό βαθμό. Είναι πολύ πλούσια η γεύση και νομίζω ότι οφείλεται και στο συγκεκριμένο γάλα της περιοχής και της περίοδου που είναι πιο παχύ. Και της περίοδου και το μικροκλίμα της περιοχής. Και εδώ πέρα τι έχουμε? Το λουκάνικο, το παραδοσιακό, που μπορεί να συνδυαστεί άριστα. Εδώ έχουμε το σπρατζοφάι, που μπορεί και αυτό να συνδυαστεί απόλυτα με τη γραβιέρα. Τσιπουράκι. Σχεδόν επιβάλλεται. Επιβάλλεται. Στην παράδοση και τη σταθερή ποιότητα. Στην υγεία μας. Υγεία. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η πόλη του Ρεθύμνου ξεχωρίζει για την αρμονική συνύπαρξη της ιστορίας και της σύγχρονης ζωής, σε ένα σκηνικό βγαλμένο από άλλη εποχή. Η ταυτότητα του Ρεθύμνου έχει διαμορφωθεί από διαδοχικούς πολιτισμούς, ενετικό, οθωμανικό και νεοελληνικό, που άφησαν ανεξίτηλα τα ίχνη τους μέχρι σήμερα. Περνώντας κάτω από τη Μεγάλη Πόρτα για την παλιά πόλη του Ρεθύμνου, η ενετική κρίνη Ρημόντι του 16ου αιώνα συνυπάρχει με το Τζαμί Νερατζέ και τη Μεγάλη Παναγιά, σε ένα ενιαίο πολιτισμικό τοπίο με διαχρονική συνοχή. Στην καρδιά αυτής της γης γεννιέται και ένα από τα πιο εμβληματικά προϊόντα της. Η γραβιέρα Κρήτης Pop παράγεται από εξαιρετικής ποιότητας εγωπρόβιο γάλα και με παραδοσιακές μεθόδους παραγωγής, αυτή η γραβιέρα ξεχωρίζει για τη βαθιά πλούσια γεύση της. Είναι το αποτέλεσμα της σοφίας των ανθρώπων και της ευλογίας του τόπου. Ένα τυρί που κουβαλά μέσα του την ψυχή της Κρήτης. Γιάννη,
Καλημέρα, Σωτήρη. Ήρθα. Καλώς ήρθες. Έφτασα στην πηγή της γραβιέρας της Κρήτης. Βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή στο μεγαλύτερο σημείο παραγωγής της pop γραβιέρας Κρήτης. Οπότε οι πιστοποιημένες γραβιέρες στην Ελλάδα Ναι. είναι Αγράφων, Νάξου και Κρήτης, αν δεν κάνω λάθος. Κρήτης. Ναι. Η pop γραβιέρας Κρήτης Ναι. πρέπει να έχει το ελάχιστο 80% πρόβιο γάλα. Κατελάχιστο. Κάτι ελάχιστο. Πρέπει το γάλα μας να τυροκομείται εντός 48 ώρων από την ημερομηνία παραλαβής Ναι. και και το τελικό προϊόν, δηλαδή αυτό εδώ πέρα, πρέπει να έχει το μέγιστο 38% υγρασία. Στη 12μηνη ορίμασης, Ναι. ας πούμε π.χ. αυτή είναι Πέφτει η τρίμηνη υγρασία. ορίμαση. Ναι. Η υγρασία μας είναι 34-35%. Τρίμηνη ορίμαση, να το ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό. Τρίμηνη ορίμαση είναι υποχρεωτικό να οριμάζουν όλες οι γραβιέρες. Ακόμα και αυτές που δεν είναι pop. Για λόγους υγιεινής. Πρέπει να οριμάσουν, να μείνουν στο ορειματήριο 3 μήνες. Δηλαδή και μια άλλη γραβιέρα, αν πάρετε, που δεν είναι pop, θα είναι τρίμηνη ορίμαση. Ωραία. Μέχρι πού έχουμε φτάσει σε ορίμανση? Έχω δει και 2 χρονών παλαιομέτη. Έχω συναντήσει και γραβιέρες που έχουν και τρύπες. Βλέπω εδώ, ας πούμε, ότι αυτή δεν έχει τρύπες. Σημαίνει κάτι για την ποιότητα του τυριού? Για την ποιότητα, η ύπαρξη τρυπών δεν σημαίνει τίποτα. Είναι αποκλειστικά θέμα παραγωγής, διαδικασίας παραγωγής. Όταν τυροκομούμε και το γάλα, βάζουμε κάποιες καλλιέργειες, κάποιους ωφέλιμους μικροοργανισμούς, οι οποίοι βοηθούν τέλος πάντων το τυρί αργότερα που θα πέσει σπιτιά να πήξει πιο εύκολα. Αν βάλουμε καλλιέργειες οι οποίες δημιουργούν πολλά αέρια, δημιουργούνται και τρύπες στο τυρί μας. Αλλιώς δεν δημιουργούνται. Εμείς έχουμε επιλέξει να μην δημιουργούμε τυρί με τρύπες και βάζουμε κάποιες συγκεκριμένες καλλιέργειες. Αλλά με την ποιότητα δεν έχει να κάνει τίποτα. Τα γάλατα. Τα γάλατά μας, για να είναι η γραβιέρα μας pop, πρέπει οπωσδήποτε να συλλέγονται από ζώα τα οποία βόσκουν στην Κρήτη. Στην περιοχή της Κρήτης. Μπορεί όμως να τα έχουν φέρει για παλού. Μιλάμε πάντα για να είναι pop για ντόπιες φυλές. Μάλιστα. Εντάξει, δηλαδή υπάρχουν τώρα, έχουν έρθει και άλλες φυλές λαγκών για καλύτερη απόδοση. Από αυτά εμείς δεν παίρνουμε γάλα. Δεν θα χαρακτηριστεί η γραβιέρα μας pop. Αν παίρνουμε Α, από είναι εκεί και γάλα. αυτό. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Οπωσδήποτε. Είναι ντόπιες οι φυλές μας. Μάλιστα. Τώρα, ένας κριτικός μπορεί να φανταστεί τη ζωή του χωρίς γραβιέρα? Αποκλείεται. Αποκλείεται. Χωρίς γραβιέρα αποκλείεται. Τι ορίμανσης? Αυτή είναι τρίμηνη ορίμαση. Είναι 3 μήνες στο ορειματήριο σε συγκεκριμένες συνθήκες θερμοκρασίας και υγρασίας. Φαντάσου, τη μία γραβιέρα ζυγίζει 15 κιλά. 3% υγρασία είναι μεγάλο το ποσοστό, έτσι. Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να φας γραβιέρα Κρήτης? Η γραβιέρα Κρήτης. Παραδοσιακά εμείς στην Κρήτη την τρώμε με μέλι. Μια πλούσια γεύση, μια επίσης πλούσια γεύση. Όμως τρώγεται και συνδυάζεται πολύ ωραία και με φρουτώδη κρασιά. Γιάννη, ευχαριστώ Εγώ σας ευχαριστώ για όλα. για τη φιλοξενία, για αυτά που δοκιμάσαμε, για όλες τις πληροφορίες.